Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε εδώ? Είμαστε στην δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού και μου έχουν αναθέσει να κάνουμε ένα ζωγραφικό έργο που να αντιπροσωπεύει την επιχείρηση. Αν σας ζητούσα να παρουσιάσετε τον εαυτό σας, τι θα λέγατε ότι είστε? Είμαι ζωγράφος, ούτως ή άλλως. Και είμαι ζωγράφος και αυτό. Και προσπαθώ να εκφράζω τον εαυτό μου μέσα από την τέχνη αυτή και εντάξει, είτε το θέλεις είτε όχι, αυτό σε ακολουθεί. Είναι ένα δώρο του Θεού και το δέχεσαι ταπεινά και πορεύεσαι με αυτό. Είναι το εκφραστικό σου κομμάτι, είναι η ζωή σου, είναι η εξέλιξη του ανθρώπου, το σχέδιο, οι φόρμες, ό,τι προκύπτει γύρω μας και αναζητούμε στα πλαίσια του εικαστικού και γιατί γενικά όλα είναι εικόνες και μετά έρχεται η παραγωγή του χώρου και τα λοιπά και τα λοιπά. Όλα είναι εικόνες και έχετε γεμίσει την Κομοτηνή με όμορφες εικόνες, Και εντάξει, ενδεχομένως το χρειαζόταν και η Κομοτηνή σαν πόλη αισθητικά αυτό το κομμάτι, διότι δεν έχει όπως κάποιες άλλες πόλεις, ας πούμε, τη διατήρηση μιας παλιάς πόλης ή κάποιων άλλων σημείων που να δείχνουν μια πολιτιστική έτσι, ταυτότητα, οπότε αυτό ήταν, χρειαζόταν μια τέτοιο είδους παρέμβαση. Τι έχουμε να περιμένουμε από εσάς στο μέλλον? Σχεδιάζετε κάτι? Αυτό που έχω να περιμένω κι εγώ ίδιος από μένα είναι συνεχώς να εξελίσω το κομμάτι της τέχνης, μορφοπλαστικά, με εικόνες και τα λοιπά και τα λοιπά. Μια εξέλιξη δηλαδή στην ιστορία της τέχνης, στο δικό μου κομμάτι και περαιτέρω αν μπορώ. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ έμπνευση εύχομαι και δημιουργία. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε εδώ τώρα. Ναι, εδώ συνεχίζουμε. Ναι. Τι θα βγει τελικά? Αυτό που θα... Ένας ουρανός. Και πολλά στοιχεία που θα δημιουργήσουν μια σύνθεση που θα αντιπροσωπεύει την επιχείρηση αυτή.